Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μάθουμε πώς να κάνουμε μια κάθετη πρόσθεση με κρατούμενο. Στη τάξη του Σταμάτη τα παιδιά έκαναν έρευνα για το αγαπημένο τους κολατσιό και έγραψαν αποτελέσματα στο διπλανό πίνακα. Πόσα παιδιά είναι στη τάξη? Για να το υπολογίσουμε πρέπει να προσθέσουμε όλα τα παιδιά μαζί. Αρχικά προσθέτουμε το 7 με το 8, το οποίο μας κάνει 15. 5 συν 4 είναι ίσο με 9. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε το 15 με το 9. Αρχικά προσθέτουμε τις μονάδες. 5 συν 9 μας κάνει 14. Γράφουμε το 4 και έχουμε το 1 ως κρατούμενο, για να το προσθέσουμε στο επόμενο βήμα. Τώρα θα προσθέσουμε το κρατούμενο με τις δεκάδες και έχουμε 1 συν 1 ίσον 2 και γράφουμε το 2 στις δεκάδες. Και έτσι βρήκαμε ότι όλα τα παιδιά στη τάξη του Σταμάτη είναι 24. Τώρα ήρθε η σειρά σας να λύσετε. Αντιστοιχίστε κάθε πρόσθεση με το σωστό αποτέλεσμα.